Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ψωμάκι. Ψωμάκι χωρίς ζύμωμα, πανεύκολο και πεντανόστιμο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα σας δώσω τη συνταγή και σε γραμμάρια και σε κούπες. Η κούπα μου είναι αυτή εδώ, δοσομετρική κούπα των 250 γραμμαρίων χωρητικότητας σε νερό, έτσι. Οπότε έχουμε 3 κούπες νερό. Το νερό μου να είναι λίγο χλιαρό, εντάξει. Θα προσθέσω 2 φακελάκια ξερή μαγιά 14 γραμμάρια. Θα ανακατέψω λίγο. Η ξερή μαγιά δεν χρειάζεται ενεργοποίηση. Ωραία. Εδώ έχω 6 κούπες αλεύρι για όλες τις κρίσεις. Εντάξει. Είναι 900 γραμμάρια. Οπότε έχουμε 750 γραμμάρια νερό, 900 γραμμάρια αλεύρι ή 6 κούπες και 3 κούπες. Θα προσθέσω 20 γραμμάρια αλάτι και μία κουταλιά της σούπας ξύδι. Ανακατεύω. Η ζύμη μας θα κολλάει αρκετά, έτσι δεν θα μπορείτε να τη δουλέψετε με το χέρι σας. Και όπως είδατε δεν έβαλα καθόλου λάδι και ούτε θα βάλω, έτσι, γιατί κάποιες κυρίες νηστεύουν και το λάδι, οπότε να καλύψουμε και αυτές τις κυρίες ή τους κυρίους που νηστεύουν το λάδι. Ωραία. Βλέπετε πως είναι η ζύμη μου. Θα σκεπάσω τη ζύμη μου με μεμβράνη και θα την αφήσω τώρα τουλάχιστον για μισή ωρίτσα να διπλασιαστεί. Πέρασε μισή ώρα. Θα το αφήσουμε λίγο στην άκρη αυτό. Θα πάρουμε μια σπάτουλα, εδώ έχω νερό χλιαρό. Θα το βουτήξω για να καθαρίσω λίγο τα τυχώματα. Και αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να πάρουμε νεράκι στα χέρια μας και να το πιάσουμε και να το τραβήξουμε. Κάθε 2 τραβηξιές θα βουτάτε τα χέρια σας στο νερό. Δεν κάνετε τίποτα άλλο από το να παίρνετε τη ζύμη από την έξω μεριά και να την βάζετε στη μέση. Εντάξει. Ούτε ανακάτεμα ούτε τίποτα. Κάνετε αυτά τα διπλώματα για 10-15 φορές. Θα του βάλουμε πάλι την μεμβράνη. Και θα τα αφήσετε 15 λεπτά. Λοιπόν, μετά από 15 λεπτά ανοίγουμε, βουτάμε το χέρι μας, αφήνουμε ακόμα ένα 10 λεπτό και θα πάμε να το τελειώσουμε. Αφού πέρασαν τα 10 λεπτά θα βάλουμε αλεύρι στον πάγκο μας. Το αλεύρι αυτό είναι έξτρα από αυτό που σας έχω δώσει. Έτσι, είναι 2 κουταλιές της σούπας. Μην φανταστείτε ότι είναι... Θα πάρω το ζυμάρι μου. Θα το γυρίσω ανάποδα. Ρίχνουμε λίγο αλεύρι από πάνω και αυτό μόνο για να μπορέσουμε να το διαμορφώσουμε, για κανέναν άλλο λόγο, έτσι.
Το διαμορφώνουμε όπως θέλουμε. Εδώ έχω μία λαδόκολλα, θα το βάλω σε λαδόκολλα. Ωραία. Και σε αυτό το σημείο θα πάρω μία γάστρα, έτσι, και θα τη βάλω στο φούρνο μου, ανάβοντάς τον 220 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Ο φούρνος μας έχει προθερμανθεί, το ίδιο και η γάστρα. Λοιπόν, θα πάρουμε τώρα το ψωμάκι μας και θα το βάλουμε μέσα. Προσεκτικά, προσεκτικά να μην καείτε. Ωραία. Θα κάνω στη μέση ένα σχίσιμο. Ωραία. Λοιπόν, παίρνουμε το καπάκι. Προσοχή να μην καείτε. Το σκεπάζουμε και το βάζουμε για ψήσιμο 30 λεπτά αντιστάσεις πάνω κάτω στους 220 βαθμούς. Μετά τα 30 λεπτά θα ανοίξετε το καπάκι, θα χαμηλώσετε στους 180 και θα συνεχίσετε το ψήσιμο μέχρι να δείτε ότι το ψωμί έχει πάρει ένα ωραίο χρυσό χρώμα και να το χτυπάτε και να ακούτε ένα κούφιο ήχο. Το πρώτο 30 λεπτό πέρασε, πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Δεν έχω ανοίξει καθόλου τη γάστρα, δεν ξέρω τι γίνεται, πάμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε το ψήσιμο στους 180 βαθμούς μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρωματάκι. Το ψωμάκι μας είναι έτοιμο. Το βάζουμε σε μία σκάρα. Αφήστε το να κρυώσει καλά, έτσι, κόψτε και απολαύστε το. 35 λεπτά ήταν ο χρόνος ψησίματος εκτός από το καπάκι. Αν θέλετε να δώσετε και παραπάνω χρώμα μπορείτε, έτσι. Το ψωμάκι έτσι κι αλλιώς είναι ψημένο. Είναι κρούτσου κρούτσου. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά. Γεια και χαρά σας.